Καλημέρα παιδιά, τι χαμπάρια. Καλημέρα κύριε Δόνζου Τονιλίδη. Η Τονιουλίδη είναι και είναι η Δόνζου Τονιλίδη. Ακόμα μάθατε το όνομά μου. Δόνζου Τονιλίδη. Πες παιδί μου εσύ, νου και είναι. Νιου και νι. Νου και είναι. Νιου και ίνι. Πάμε όλοι μαζί. Δόνζου Τονιλίδη. Εγώ ήρθα τριχάτος από το σπίτι μου και δεν βρήκα ούτε ένα ποτήρι νερό. Πάλι που γέλο παίζατε. Αχ, σχιτσουφατσουλίτσες. Γι' αυτό σας έκλεισαν τις βρύσες κι εγώ δεν βρήκα ούτε ένα ποτήρι νερό να πιω. Αχ, μάνα μου. Ελπίζω να μην μου κάνετε πάλι τα νεύρα βιουλί. Ελπίζω. Δεν μου λες εσύ νιωτούλη. Διάβασες σήμερα? Ναι κύριε, διάβασα. Τι διάβασες μάνα μου, τι διάβασες? Αχ μάνα μου, την άφηκα την Ισπανία. Διάβασες, είσαι σίγουρος ή πέταγες χαρταετό? Όχι κύριε, διάβασα. Αφού έβρεχε την καθαρά Δευτέρα. Ποια καθαρά Δευτέρα βρε νοτούλη? Αχ μάνα μου. Και τώρα ξέρεις να μας πεις το μάθημα? Ναι. Είσαι σίγουρος νοτούλη ότι ξέρεις το μάθημα? Ναι. Είσαι πολύ σίγουρος νοτούλη? Ή τα νεύρα μου πάλι θα παίξουνε βιολί? Ναι κύριε, ξέρω. Και θα μας του πεις με λόγια ή θα μας του πεις με τραγουδάκι και θα μ' ανεβάσεις την πίεση στα 250 και θα ψάχνουν πάλι τα χάπια μου. Αχ μάνα μου, τι την άφηκα εγώ την Ισπανία, τι την άφηκα την Ισπανία. Γιατί κύριε, πότε ήσασταν στην Ισπανία? Δεν ήμουνα στην Ισπανία παιδί μου, απλά την ήθελα και την ονειρευόμουν να πάω και τόσο πολύ την ήθελα μάνα μου που νόμιζα ότι ήμουνα εκεί. Αχ μάνα μου, τι την ήθελα εγώ την Ελλάδα για να τρώω φασουλάδα και να ακούω του νοτούλη τα τραγουδοποιήματα και να μου χορεύει και να μου χορεύει και να φτάνει η πίεση στο 250. Αχ μάνα μου, και λήξαν και τα χάπια μου και τώρα αντί να τα βρεις του Ίκα να τα γράψεις και αντί τα γράψες του Ίκα ποιο φαρμακείο θε να βρεις για να σου τα έχει έτοιμα. Αχ μάνα μου, τη δυνάφηκα εγώ την Ισπανία. Κύριε, θα το πω το μάθημα ή θα χτυπήσει πρώτα κουδούνι? Τι λες μωρή νοτούλη μάνα μου, τι λες? Πάλι τα αυτιά σου κάνουν κορδελάκια και τα μάτια σου μπιρμπιλωμάτικα είναι. Αχ μάνα μου, πάλι πολύ λουγάς είσαι. Από τα τόσα που μας είπες θα μας χτυπήσει και κουδούνι και μάθημα δεν θα μπορείς να πεις. Μου την έφαγες πάλι την ώρα μάνα μου την έφαγες. Κύριε, θα αρχίσω ή δεν θα αρχίσω? Μου τη λες κιόλα βρε νοτούλη, μου τη λες. Αχ τώρα θα σου πάρω την τρίχα και θα την κάνω αποσγούρωση και δεν θα σου έχει μείνει ούτε τριχίτσα να σηκωθεί. Ευτυχώς που έχω εγώ τα ωραία μακριά σγουρά μαλλιά μου και κάτι κάνουμε εδώ. Αχ μάνα μου, τι την ήθελα εγώ την Ελλάδα, τι την ήθελα την Ελλάδα για να τρώσω φασουλάδα. Κύριε, να ξεκινήσω? Καλά μάνα μου, τόση ώρα σου μιλάω, δεν ξεκίνησες ακόμα. Ακόμα δεν ξεκίνησες. Τόση ώρα μου περιμένω και μιλές και πολύ λουγά. Αχ μάνα μου, τι θα ακούσουν πάλι τα ωραία στρογγυλά μου αυτάκια και τα στρόγγυλα μπιρμπιλωτά ματάκια μου. Τι θα δουν μάνα μου. Άιντε νοτούλη, μας έφαγες πάλι την ώρα με την πολυλογία σου. Άιντε ξεκίνα να δούμε. Σήκω, μέτρα ξανά μέτρα για να βρεις περίμετρο. Πάρε χαράκα μολύβι και το άθροισμα πλευρών. Έλα
Ψάξε για το μήκος με το πλάτος των πλευρών και αν πολλαπλασιάσεις θα σου δώσω το εμβαδόν. Ζυγίσσε καλά τις γνώσεις για να βρεις πόσα κιλά κι αν γραμμάρια προκύψουν διάβασε ξανά καλά. Ωχ, μάνα μου, πάνε τα μαλλιά του. Σήκω, μέτρα ξανά μέτρα για να βρεις περίμετρο. Πάρε χαράκα μολύβι και το άθροισμα πλευρών. Έλα, ψάξε για το μήκος με το πλάτος των πλευρών και αν πολλαπλασιάσεις θα σου δώσω το εμβαδόν. Ζυγίσσε καλά τις γνώσεις για να βρεις πόσα κιλά κι αν γραμμάρια προκύψουν διάβασε ξανά καλά.